Όλα ξεκινούν με μία επιλογή. Να μείνεις θεατής ή να μπεις στο παιχνίδι. Είτε ψάχνεις δράση, είτε εμπειρία, είτε απλά μια νέα αρχή, η ευκαιρία είναι ήδη μπροστά σου. Στην καρδιά της πόλης υπάρχει μια ενέργεια που περιμένει να ξυπνήσει. Άνθρωποι που θέλουν να κινηθούν, να συνδεθούν, να ζήσουν κάτι αληθινό. Κάθε κίνηση σε φέρνει πιο κοντά. Κάθε στιγμή σε ανεβάζει ψηλότερα. Κάθε εμπειρία γράφει τη δική της ιστορία. Δεν είναι απλά παιχνίδι, δεν είναι απλά δράση. Είναι η δύναμη της ομάδας, η ένταση της στιγμής, η χαρά της συμμετοχής. Το παιχνίδι σε καλεί. Η δράση σε περιμένει. Η στιγμή είναι τώρα. Ζήσε την εμπειρία. Κάθε κίνηση, κάθε αναπνοή, κάθε καρδιοχτύπη. Ανέβα ψηλά. Σήκω. Πάρε μέρος. Η πόλη κινείται και εσύ μαζί της. Γιατί οι καλύτερες εμπειρίες δεν συμβαίνουν μόνες τους, δημιουργούνται μαζί. Κάνε το πρώτο βήμα για να γίνεις μέρος μιας ζωντανής και κοινωνικής κοινότητας στην περιοχή σου. Εύκολα, γρήγορα και με ασφάλεια.